Γεια σας φίλοι μου. Είπα να κάνω και ένα αναλυτικό βίντεο χωρίς να έχω το άγχος της διάρκειας, μιας και απευθύνεται σε καινούριους εμβολιαστές. Ας υποθέσουμε ότι είχαμε να εμβολιάσουμε αυτές τις άγριες ελιές. Αυτές, όπως βλέπετε, θέλουν προεργασία. Τον Φεβρουάριο λοιπόν, αφού καθάρισα τα άγρια γύρω-γύρω, κλάδεψα τα δέντρα σφιχτά, δεν τα καρατόμησα όλα όμως, για να μην προκληθεί σοκ. Πάμε να δούμε αναλυτικά πώς το κάνουμε. Αφού είναι η πρώτη φορά που εμβολιάζουμε, ξεκινάμε Απρίλιο μέχρι μέσα Μαΐου, γιατί πρέπει να έχει στρώσει ο καιρός και να έχουν ανέβει οι χυμοί τόσο στο υποκείμενο όσο και στα εμβόλια. Για να δούμε αν έχει χυμούς στο υποκείμενο, χαράζουμε τη φλούδα έτσι και ελέγχουμε αν ξεκολλάει εύκολα και αν είναι υγρό το ξύλο του κορμού. Αν ξεκολλάει είμαστε εντάξει, σημαίνει ότι έχει χυμούς. Ήρθα λοιπόν τον Απρίλιο, ελέγχω ποια είναι πιο ζωντανά και έχουν ξεκινήσει να πετάνε νέα κλαδάκια, σε ποια σηκώνεται εύκολα η φλούδα, κράτησα αυτά που χρειάζομαι και έκοψα τα υπόλοιπα. Για ασφάλεια άφησα μερικά ακόμη. Τώρα πρέπει να βρούμε κατάλληλα εμβόλια. Καταρχάς πρέπει να βρούμε ένα κτήμα με την ποικιλία που θέλουμε να αναπαράγουμε. Να επιλέξουμε το καλύτερο δέντρο από απόδοση καρπού και από υγεία. Κοιτάξτε αν τα φύλλα του είναι πράσινα λαμπερά, χωρίς σημάδια και κλαριά χωρίς καρκινώματα, γιατί θα μεταφερθεί η αρρώστια στο άλλο δέντρο. Αφού το βρούμε λοιπόν, επιλέγουμε ένα λέμαργο κλαδί, περσινό, από αυτά που πάνε ευθεία πάνω, ψηλά. Να, σαν και αυτό εδώ, και κόβουμε μερικά κλαδιά. Εμβολιάζοντας αυτό το κτήμα θα σας δείξω τους τρόπους εμβολιασμού της άγριας ελιάς. Πρώτος τρόπος είναι ο λεγόμενος ενοφθαλμισμός. Υπάρχουν υποκατηγορίες ανάλογα με τον τρόπο που βάζουμε το μάτι στον κορμό. Ας ξεκινήσουμε με το λεγόμενο ταφ ή ασπιδιωτό. Παίρνουμε ένα κλαδί από αυτά που επιλέξαμε όπως είπαμε πριν και κόβουμε πάνω και κάτω από το μάτι περίπου στο εκατοστό και στο πλάι, ώστε σηκώνοντάς το με το μαχαίρι να ξεκολλήσει και να έχουμε ένα κομμάτι φλούδα με ένα μάτι. Προσοχή, μην κάνουμε ζημιά στο κάμβιο που είναι αυτή η γυαλιστερή φλούδα από μέσα. Κοιτώντας από πίσω τη φλούδα πρέπει να δούμε 3 τρυπίτσες σαν και αυτές εδώ. Τότε το μάτι είναι σωστό. Μεγαλύτερη επιτυχία θα έχουμε αν είναι υγρό το ξύλο και ξεκολλάει εύκολα η φλούδα. Τώρα πρέπει να σκίσουμε τη φλούδα στο υποκείμενο και να το τοποθετήσουμε μέσα. Σε ένα ίσιο εντελώς τμήμα του κορμού, σε όποιο ύψος θέλετε, χαράζουμε ένα ταφ με αυτόν τον τρόπο. Η κάθετη τομή να είναι μακριά όσο το εμβόλιο. Τώρα, εκεί που είναι το μάτι, καλό θα είναι να κόψουμε τη φλούδα γύρω-γύρω για να μην το σκεπάζει. Εγώ για ευκολία έκανα ένα εργαλείο με μια σπασμένη κεραία αυτοκινήτου και το κάνω έτσι. Αλλά πρέπει πρώτα να υπολογιστεί σωστά το σημείο που είναι το μάτι. Εσείς κάντε το με ένα μαχαίρι απλά γύρω-γύρω. Μετά σηκώνουμε με προσοχή τη φλούδα και βάζουμε ανάμεσα το μάτι και το σπρώχνουμε κάτω. Πρέπει να πάει στο βάθος. Από την πάνω δε μεριά πρέπει να έρθει ακριβώς φλούδα με φλούδα για να μεταφέρονται χυμοί. Αυτό είναι σημαντικό. Αν εξέχει το κόβουμε με προσοχή. Επόμενο στάδιο είναι το δέσιμο και η μόνωση του σημείου. Εγώ το κάνω με 2 τρόπους. Όταν ξέρω ότι θα έρθω μετά από 2 μήνες και βάζω πρώτα ένα body tape πάνω στο μάτι για να το μονώσω, γιατί αυτό έχει κερί και κρατάει την υγρασία και το μάτι μπορεί να το διαπεράσει αν πετάξει πριν έρθω. Αργότερα αυτό διασπάται με τον καιρό και δεν χρειάζεται καν να πάω να το βγάλω. Μετά όμως τυλίγω ταινία καλά γύρω από την περιοχή αφήνοντας μόνο στην τρύπα body tape. Εσείς όμως τυλίξτε όλη την περιοχή με ταινία ώστε να μην υπάρχει περίπτωση να εξατμίζονται χυμοί και μετά σκεπάστε με ένα χαρτί μόνο από την πλευρά που το βλέπει ο ήλιος. Ή όλο, δεν πειράζει. Εδώ να πούμε ότι το μάτι μπορεί να μπει και με άλλους τρόπους. Παραδείγματος χάρη, με ανάποδο τάφ. Δηλαδή το τάφ να γίνει ανάποδα. Ή με παράθυρο μονό. Ή με παράθυρο διπλό. Ή ακόμα και με πλακίτη. Τα μεγάλα δέντρα, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούν να εμβολιαστούν με τάφ γιατί δεν σηκώνεται η φλούδα, είναι χοντρή και σκληρή. Παρά μόνο με πλακίτη ή παράθυρο. Επιστρέφω λοιπόν μετά από 1 μήνα και ανοίγω τα εμβόλια. Συνήθως είναι πράσινα αλλά δεν έχουν πετάξει ακόμη. Τότε με πολύ προσοχή βάζω στις σχισμές κόλλα εμβολιασμού για να μην χάνουν υγρασία και στεγνώσουν. Προσοχή, όχι όμως στο μάτι. Όσα τα βαράει ο ήλιος βάζω λίγο χαρτί να τα προστατέψω. Φεύγω και ξανάρχομαι σε 1 μήνα ακόμη. Τα περισσότερα μάτια θα έχουν ανοίξει, αλλά κάποια μένουν πράσινα και θα ανοίξουν πιθανόν και την άνοιξη ή αργότερα φέτος. Όλα θέλουν προστασία από τα ζώα ή το δυνατό αέρα με κάποιον τρόπο για να μην σπάσουν όταν είναι φρέσκα. Εγώ βάζω πλαστικό πλέγμα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε.
Ο άλλος τρόπος εμβολιασμού είναι ο υπόφλιος εκκεντρισμός, με καλέμι δηλαδή. Προετοιμασία του καλεμιού. Παίρνουμε ένα κλαδί από αυτά που είχαμε κόψει και είχαμε φέρει από τα δέντρα, πετάμε τις άκρες, δεν κρατάμε τα ακρινά μάτια και από το κέντρο του κλαδιού απομονώνουμε κομματάκια περίπου 15 εκατοστών. Κόβουμε τα φύλλα αφήνοντας λίγο κοτσάνι. Αυτό για τους αρχάριους χρειάζεται περισσότερο για να μην βάλουν το εμβόλιο ανάποδα. Μετά, με ένα καλό μαχαίρι, κάνουμε φάλτσο στην άκρη για 5 εκατοστά με αυτόν τον τρόπο. Το ξεκινάμε λίγο πιο κάτω από το μάτι και από τη μέσα μεριά, ώστε το μάτι να κοιτάει προς τα έξω το πρώτο. Το καλέμι να έχει ακόμη 2 με 4 μάτια. Κάνουμε προσεκτικά λία την τομή για να καθίσει σωστά στον κορμό του υποκειμένου. Να εφαρμόσει ακριβώς, χωρίς βουναλάκια καθόλου δηλαδή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αφού κάνουμε το φάλτσο, κάνουμε λίγο και από την άλλη μεριά, έτσι για να μπει εύκολα στον κορμό, και λίγο στις άκρες, μόνο τη φλούδα, όχι κάμβιο. Απλώς να πω εδώ ότι κάμβιο είναι το εσωτερικό της φλούδας, αυτή η γυαλιστερή μεμβράνη εδώ. Αυτό είναι ο μάστορας που θα δημιουργήσει τους καινούριους εστούς για να πιάσει το εμβόλιο. Ας ξεκινήσουμε με τον απλό υπόφλιο, δηλαδή τον στεφανίτη που λένε. Κόβουμε το υποκείμενο προσέχοντας στο σημείο να είναι ίσιο για να καθίσει καλά το εμβόλιο. Τώρα σε τι ύψος? Κοιτάξτε, αν είναι άγρια η ελιά, κόψτε το στο 1 μέτρο για να κρατήσετε άγριο κορμό για περισσότερη αντοχή. Αυτό το ύψος προστατεύει και από διερχόμενα ζώα. Αν δεν βολεύει όμως, όπως εδώ, κόψτε το χαμηλά και μετά το προστατεύετε με πλέγμα. Αφού λοιπόν κόψουμε τον κορμό, καθαρίζουμε την τομή με ένα αποστηρωμένο με ενόπνευμα μαχαίρι για να μην μεταφέρουμε κανένα μύκητα και μετά κάνουμε μια κάθετη τομή στην φλούδα με αυτόν τον τρόπο. Όσο είναι το φάλτσο που κάναμε στο καλέμι, περίπου 5 εκατοστά. Σηκώνουμε με προσοχή δεξιά και αριστερά την φλούδα και βάζουμε μέσα το καλέμι να καθίσει καλά με τέλεια επαφή στον κορμό. Μπορείτε να το βάλετε στη μέση στην εγκοπή, έτσι σαν και αυτό εδώ, ή αν θέλετε στη μία πλευρά μόνο, φροντίζοντας η άκρη του καλαμιού δεξιά να εφάπτεται με τη φλούδα ακριβώς. Το επόμενο στάδιο είναι να δέσουμε με ταινία το σημείο και να το μονώσουμε. Εδώ είναι ένα ακόμη καθοριστικό στάδιο. Παρακολουθώντας πώς το κάνω εγώ, ακούστε τα εξής. Οι χυμοί που είναι το αίμα του δέντρου που θα μεταφέρει τη ζωή στον πόλη πρέπει να περάσουν στο κάμβιο του εμβολίου, να του δώσουν τροφή και αυτό να δημιουργήσει ιστούς και να κολλήσει το εμβόλιο, ούτως ώστε να αναπτυχθεί το μάτι και να γίνει νέο κλαδί που θα διαμορφώσει το δέντρο μας. Η χυμή στην ελιά είναι μια υγρασία, δεν τρέχουν υγρά όπως σε μερικά άλλα δέντρα. Και η υγρασία, όπως ξέρουμε, μια τριχοειδή ρογμή να βρει θα φύγει. Γι' αυτό εμείς πρέπει να μην αφήσουμε την παραμικρή δίωδο φυγής για την υγρασία. Γι' αυτό με ταινία ασφαλίζουμε καλά γύρω-γύρω κορμό και εμβόλια και για περισσότερη ασφάλεια βάζουμε κόλλα εμβολιασμού πρώτα πάνω στα καλέμια για να μην χάνουν υγρασία και μετά παντού. Αν θέλουμε μεγαλύτερη ασφάλεια, μετά βάζουμε πλαστική σακούλα από πάνω. Εγώ αλλού έβαλα, αλλού όχι. Έπιασαν όμως και τα δύο. Γιατί κάνω καλό δέσιμο και μόνος. Μετά όμως βάζω σίγουρα χάρτινη σακούλα για τον ήλιο για να μην ανεβάσουν θερμοκρασία και στεγνώσουν. Εγώ συνήθως βάζω σακούλα με τρύπες. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε μετά. Μετά από 1 μήνα ερχόμαστε και τα ανοίγουμε. Συνήθως είναι πράσινα, αλλά δεν έχουν πετάξει ακόμη. Εγώ αφαιρώ νάιλον εδώ και βάζω τρύπια χάρτινη και ξαναέρχομαι μετά πάλι από 1 μήνα. Τώρα αρχίζουν να πετάνε. Οπότε πρέπει να τα προστατέψω και αυτά από τα άγρια ζώα και να τα παρακολουθώ όπως αναπτύσσονται. Αργότερα μεγαλώντας θα τα ψεκάσω γιατί είπαμε τρυφερά και τα προτιμάνε τα έντομα και τα τρώνε. Το μυστικό στο μπόλιασμα είναι να έρθουν σε επαφή κορμός με κορμό και φλούδα με φλούδα, εμβολίου και υποκειμένου. Και καλή μόνωση. Αν αυτό το κάνουμε με όποιο τρόπο και να βάλουμε το καλέμι στο κορμό, θα πιάσει. Ας δούμε μερικούς τρόπους έτσι για την ιστορία, γιατί πραγματικά φαντασία χρειάζεται και οι προϋποθέσεις που είπαμε. Όμως να ξέρετε από πριν ότι καλύτερο βαθμό επιτυχίας και ευκολίας έχουμε με αυτό που μόλις κάναμε, το κλασικό καλέμι. Αν αντί να κόψουμε τον κορμό κάνουμε μια εγκοπή κάπως έτσι, μονώσουμε τις πληγές και μετά βάλουμε το καλέμι με αυτόν τον τρόπο όπως μάθαμε, έχουμε το λεγόμενο γκάιλαρντ. Αυτό το κάνω όταν αλλάζω ποικιλία σε μεγάλη ελιά και δεν θέλω να χάνω καρπό για κάποια χρόνια. Οπότε όσο αναπτύσσεται το μπόλι αυτό, τόσο αφαιρώ κλαδιά από το παλιό. Εδώ για να πω την αλήθεια, το έκανα για πείραμα και μόλις έπιασαν τα εμβόλια, έκοψα το υποκείμενο πάνω από το εμβόλιο. Ένας άλλος τρόπος να βάλεις το καλέμι είναι το λεγόμενο λεκανίκι. Όμως το καλέμι διαφέρει στο ότι κρατάμε ένα παρακλάδι σαν και αυτό εδώ και τα μάτια είναι στο παρακλάδι. Και δεν κάνουμε φάλτσο, παρά μόνο σκίζουμε το βασικό κλαδί στη μέση και αφού κάνουμε ένα τάφ άνοιγμα στον κορμό, μακρύ όσο είναι το βασικό κλαδί του μπολιού,
Βάζουμε μέσα με αυτόν τον τρόπο τον μπόλι. Μετά το μονόνομο όπως ξέρουμε. Αυτός ο τρόπος ενδείκνυται και για αλλαγή ποικιλίας και για μπόλιασμα με κόψιμο του κορμού 10-20 εκατοστά πιο πάνω από το μπόλιασμα. Καλή μέθοδος είναι και αυτή. Μια άλλη κατηγορία είναι το μπόλιασμα με σχιστό. Στην ελιά όμως εγώ δεν το συνιστώ, γιατί το σκίσιμο θέλει προσπάθεια να γίνει εντελώς ίσιο, γιατί έχει σκληρό κορμό, άρα έχει μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας και μικρότερο ποσοστό επιτυχίας. Οπότε δεν βλέπω λόγο να γίνει. Αυτή η μέθοδος είναι για αμπέλι, για μικρές διαμέτρους κορομιλιάς και για άλλα αποροφόρα. Τα σχιστά έμειναν 2 μήνες πράσινα και μετά ξεράθηκαν. Εκείνο που βλέπω στο YouTube, αλλά δεν το κάνω ούτε το προτείνω, είναι το τρυπάνι. Το θεωρώ για εντυπωσιασμό και τίποτα άλλο. Σκέψου να έχεις να μπολιάσεις 50 ελιές και να πάρεις το τρυπάνι και το παχύμετρο και να ξεκινήσεις. Και στο τέλος να σου πιάσουν 20-30. Αστεία πράγματα. Το έκανα μόνο και μόνο για να το δούμε. Το τρυπάνι έπιασε, αλλά εδώ που το έβαλα για δοκιμή έχουν αναπτυχθεί πολλά μπόλια από πέρυσι, οπότε θα το κόψω αργότερα αφού για δοκιμή το έκανα και τίποτα άλλο. Τελειώνοντας, αν θέλετε τη γνώμη μου για το μπόλιασμα της ελιάς, 2 είναι οι τρόποι για μεγάλη επιτυχία. Το κλασικό καλέμι και το μάτι με τάφ. Ή με πλακίδι αν είναι μεγάλο δέντρο και θέλουμε να γίνει σιγά σιγά η αλλαγή ποικιλίας. Φυσικά ένα μεγάλο δέντρο μπορείς να το καρατομήσεις και να βάλεις πολλά καλέμια γύρω-γύρω στον κορμό. Προτιμήστε να πάρετε εμβόλια από 2 ή 3 δέντρα όταν βάζετε πολλά εμβόλια στον κορμό. Ανακεφαλαιώνοντας, ας μας μείνει το εξής. Τον Απρίλιο-Μάιο το μπόλιασμα, ζωντανά εμβόλια με χυμούς και καλή ποικιλία, υποκείμενο με ανεβασμένους χυμούς, καλό δέσιμο με τέλεια μόνωση, σκέπασμα με πλαστικό και χάρτινη. Καλή επιτυχία, σας ευχαριστώ πολύ και θα μου άρεσε να μάθω πόσοι από εσάς αντέξατε μέχρι το τέλος. Μπορείτε να μου γράψετε το είδα, θα με υποχρεώνατε. Γεια σας και ευχαριστώ πολύ.